Γεια και χαρά σε όλους. Ονομάζομαι Σεμέλη Παραλή. Είμαι θήτα healer. Είμαι πολυδιάστατο πλάσμα φωτός, όπως είμαστε όλοι οι άνθρωποι. Γεια και χαρά σε όλους λοιπόν. Ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν για τα καλά σας λόγια και για τον τελευταίο διαλογισμό και γενικότερα. Χαίρομαι πάρα πολύ σε οποιονδήποτε μπορώ να υποστηρίξω και να βοηθήσω ώστε να γίνουν λίγο πιο εύκολα τα πράγματα και στην καθημερινότητά μας, αλλά γενικότερα σε αυτό το πνευματικό ταξίδι, το οποίο ταξιδεύουμε όλοι οι άνθρωποι. Αυτό που έτσι έχω καθοδήγηση σήμερα να κάνω, γι' αυτό και αυτή η μετάδοση, είναι διαλογισμός, αλλά είναι και δράση ταυτόχρονα. Δηλαδή μέσα από διαλογιστική κατάσταση στην οποία θα έρθουμε, θα κάνουμε δράση. Τι δράση είναι αυτή και για ποιο λόγο την κάνουμε? Επειδή ο Απρίλιος είναι γενικά ένας μήνας ο οποίος είναι συνταρακτικός από άποψη μεταμόρφωσης, και για να γίνει μια μεταμόρφωση χρειάζεται, έχει να κάνει και με την ενέργεια, γιατί τα πάντα είναι ενέργεια. Ο Απρίλιος λοιπόν είναι ένας συνταρακτικός μήνας μεταμόρφωσης. Μπορεί να το έχετε ακούσει ξανά. Ο Απρίλιος λοιπόν είναι μήνας μεταμόρφωσης. Και η μεταμόρφωση σημαίνει μοίηση. Και η μοίηση σημαίνει ανταπεξέρχομαι και κυριαρχώ στην πραγματικότητα επί της ύλης, δηλαδή επί των συναισθημάτων μου, επί των φόβων μου, επί των σκέψεών μου που ενδεχομένως προκαλούν φόβο, και τέλος πάντων όλο αυτό που στην πραγματικότητα ζορίζομαι. Γι' αυτό και αν παρατηρήσετε θα δείτε ότι γενικά ο κόσμος, ειδικά τώρα τον Απρίλιο, έχει έντονα φυσικά προβλήματα. Δηλαδή αυτές ειδικά τις μέρες τώρα και πριν την έκλειψη ηλίου που έχουμε στις 8 του μηνός, που είναι συνταρακτικά δυνατά ενεργειακή μέρα, θα δείτε ότι παρουσιάζονται πάρα πολλοί πονοκέφαλοι, δηλαδή άνθρωποι που παθαίνουν πονοκεφάλους σε σημείο που παθαίνουν ημικρανίες. Θα το δείτε, θα το παρατηρήσετε και στο σώμα μας βέβαια. Βλέπουμε ότι είναι λίγο τα πράγματα ζόρικα, υπό την έννοια ότι ενδεχομένως να νιώθετε στο σώμα σας βάρος, να νιώθετε ότι πολύ κούραση και να θέλετε να κοιμάστε περισσότερο, ή το αντίθετο, να μην μπορείτε να κοιμηθείτε το βράδυ, γιατί η ενέργεια είναι έντονη. Οι ενέργειες γενικά τον Απρίλιο, όπως είπα, είναι ενέργειες μεταμόρφωσης. Γιατί είναι ενέργειες μοίησης, γιατί τα φωτόνια και όλη η φωτεινή αυτή η θεϊκή ενέργεια που στην πραγματικότητα βομβαρδίζεται ο πλανήτης Γη, εννοείται ότι αφού είμαστε πάνω στον πλανήτη Γη, επηρεάζει και το ανθρώπινο. Άρα η εξέλιξη του πλανήτη είναι και εξέλιξη του ανθρώπου. Οπότε κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βοηθήσουμε και τον εαυτό μας στο φυσικό του επίπεδο, το ανθρώπινο, αλλά και να βοηθήσουμε γενικότερα για το ανώτερο καλό όλων. Όταν λέμε, εννοούμε και των υπόλοιπων ανθρώπων, αλλά και του ίδιου του πλανήτη. Έτσι, γιατί βρίσκεται σε μια εξαιρετικά έντονη ενεργειακά κατάσταση. Και δεν είναι τυχαίο, και μπράβο μας σε όλους οι οποίοι έχουμε επιλέξει να είμαστε σε αυτή τη χρονική στιγμή και να ζούμε αυτές τις εξαιρετικές καταστάσεις και αυτές τις εξαιρετικές πραγματικότητες, ο καθένας στη δική του βέβαια, αλλά είναι συνταρακτική αυτή η χρονική στιγμή στο τώρα που ζούμε πάνω στη γη όλοι μας. Και ο σκοπός είναι και να βοηθήσουμε να εξελιχθούμε και σαν στο φυσικό επίπεδο, στις εξελίξεις στον κωδικό του DNA του ανθρώπινου είδους, αλλά και γενικότερα στην εξέλιξη του ίδιου του πλανήτη. Έτσι. Αυτός λοιπόν ο διαλογισμός, παύλα δράση που θα κάνουμε σήμερα, επειδή ακριβώς όπως είπα και πριν, ακούω πάρα πολύ για πονοκεφάλους και ημικρανίες και βάρος τέλος πάντων, οπότε αυτός ο διαλογισμός έχει να κάνει με την απελευθέρωση και μετά θα ανακουφιστείτε αρκετά ως προς το πάνω μέρος με τους πονοκεφάλους και όλα αυτού του είδους τα συμπτώματα. Ο διαλογισμός αυτός, παύλα δράση που θα κάνουμε,
Μου ήρθε κάποια στιγμή πως όταν, επειδή εγώ εκτός από τα υπόλοιπα που φτιάχνω και κάποιες, πώς το λένε, κρέμες και διάφορα τέτοια προϊόντα, εν πάση περιπτώσει, με φυτικά έλαια, αιθέραια έλαια κλπ. Όπου τα φυτικά έλαια, οτιδήποτε βγαίνει από τη γη, εν πάση περιπτώσει, η δόνησή του είναι υψηλή. Τι θα πει υψηλή? Θα πει ότι όταν, ας πούμε, το βάζουμε στο δέρμα μας, επενεργούμε στη μοριακή κατάσταση της ύλης. Επειδή δονείται οτιδήποτε είναι φυτικό, και πόσο μάλλον τα έλαια, έτσι, βοηθούν πάρα πολύ στο να αυξήσουμε τη δόνηση και να ενεργήσουμε σε μοριακό επίπεδο στην πραγματικότητα πάνω στην ύλη. Έτσι έρχεται και το αποτέλεσμα. Όταν λοιπόν φτιάχνω, και ειδικά όταν έχω μία έμπνευση και φτιάχνω κάτι καινούριο, σε πρώτη φάση το πρώτο που θα κάνω είναι να το κάνω εφαρμογή στον εαυτό μου, στο πρόσωπό μου. Οπότε θα το βάλω, αν είναι προσώπου, στο πρόσωπό μου, και θα νιώσω και θα δω πώς νιώθει το δέρμα μου, πώς αισθάνεται το πρόσωπό μου με αυτό το προϊόν. Αυτό το κάνω σε όλα τα καινούρια, σε οτιδήποτε έμπνευση καινούρια έχω, έτσι. Και αναλόγως προχωρώ ή όχι. Λοιπόν, σε μια τέτοια λοιπόν στιγμή και κατάσταση, την ώρα που έβαζα μία κρέμα στο πρόσωπό μου και έκανα τέλος πάντων τις κινήσεις σαν μασάζ, ας πούμε, για να απορροφηθεί η κρέμα, επειδή ήμουνα και πολύ χαρούμενη για αυτό που είχα δημιουργήσει, αλλά και βάζοντάς το, είχε πολύ ωραία αίσθηση, εν πάση περιπτώσει, πάνω στο δέρμα μου. Κατά μία έννοια μπήκα σε μια διαλογιστική κατάσταση, δηλαδή την ώρα που έκανα τις κινήσεις μου ερχόταν και αυτός ο διαλογισμός που θα κάνουμε, παύλα δράση, ξαναλέω, και όταν τελείωσα, εκτός το ότι το αποτέλεσμα που έβλεπα στον καθρέφτη ήταν wow, γιατί πραγματικά καθάρισε πέρα τις ενέργειες που έκανε η κρέμα, γιατί και οποιαδήποτε κρέμα να βάλετε στο πρόσωπό σας, να το πω και αυτό, θα κάνει δουλίτσα μέχρι ένα σημείο. Το θέμα είναι εσωτερικά τι κάνετε και πώς το λειτουργείτε και πώς το αντιλαμβάνεστε και πώς είναι η οπτική σας και όλο το υπόλοιπο. Οπότε τέλος πάντων μετά λοιπόν από αυτό το διαλογισμό παύλα δράση, είδα ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα στο καθρέφτη μου, όπου εννοείται ότι μετά έκατσα και τον έγραψα, δηλαδή και τα λόγια ακριβώς και όλο ακριβώς με τη σειρά που μου ερχόταν, εξού και θα το διαβάζω, κάποια πράγματα θα τα διαβάζω όταν θα κάνουμε το διαλογισμό αυτό. Οπότε αυτός ο διαλογισμός λοιπόν παύλα δράση, ξαναλέω, έχει να κάνει με τα ανώτερα τσάκρα στην πραγματικότητα, δηλαδή του λαιμού, του τρίτου ματιού και της κορώνας, έτσι, όπου λίγο έως πολύ, ανάλογα την πρόθεσή σας και ανάλογα πόσο αποφασισμένοι και έχετε δυνατή πρόθεση να μπείτε μέσα σε αυτό για να μπορέσει να λειτουργήσει και να ρέει η ενέργεια αβίαστα, θα δείτε και ένα αποτέλεσμα μαγικό και οπτικά, αλλά θα το νιώσετε κιόλας. Οπότε νομίζω είναι κατάλληλη αυτή τη στιγμή χρονικά να κάνουμε αυτόν τον διαλογισμό, γιατί θα αποσυμφορήσει πάρα πολύ το πάνω νοητικό μέρος. Γιατί ο Απρίλιος είναι, είπαμε, μήνας μεταμόρφωσης. Κυριαρχούν πάρα πολύ έντονα ενέργειες φόβου και πίστης, δηλαδή είναι όχι, δεν θα έλεγα διαμάχη, αλλά τέλος πάντων υπάρχει μια τέτοια ενεργειακή κατάσταση αυτή τη στιγμή μέσα στον μήνα Απρίλιο. Βγαίνουν διάφοροι φόβοι, γιατί η μύση έχει φόβο, αλλά το όλο νόημα και το όλο κέρδος, και για να φτάσεις εκεί που τελικά είναι κατάλληλο να φτάσεις, ναι μεν έχει δυσκολία η μύση, γιατί έχει φόβο μέσα της, αφενός δεν ξέρεις που πηγαίνεις, δεν ξέρεις τι θα συναντήσεις, οπότε το ανθρώπινο κομμάτι σου φοβάται. Εκεί λοιπόν έρχεται να ισορροπήσεις μεταξύ της πίστης σε στη δύναμη και στη γνώση που έχεις μέσα σου, για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις αυτό όλο που βγαίνει στην πραγματικότητα, στο νοητικό σου, στο μυαλό σου, έτσι. Γιατί ο φόβος που ξεκινάει, έχουμε πει, και έχει ξεκινάει και συνεχίζει. Στο μυαλό σου, εσύ το να ξεκινάς και τον ζωγραφίζεις, όπως λέω χαρακτηριστικά.
Αυτός ο μήνας λοιπόν είναι ένας τέτοιος μήνας, είναι στο κομμάτι του ταξίδι του ήρωα, αν έχετε ακούσει, όπου ο ήρωας τι κάνει? Ο ήρωας είναι ήρωας όχι γιατί δεν φοβάται, ο ήρωας είναι ήρωας γιατί ακριβώς φοβάται και πάει πέρα από το φόβο του. Έτσι, αυτός είναι ο Απρίλιος, δεν είναι τυχαίος που είναι το Πάσχα κοντά. Γιατί ο ίδιος ο Ιησούς στην ανθρώπινη του διάσταση, στην ανθρώπινη του πλευρά, φοβήθηκε. Είπε πάρε από το ποτήριο τούτο, έτσι. Γιατί φοβήθηκε, γιατί ο άνθρωπος φοβάται, παιδιά. Δηλαδή αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να μην, στο ταξίδι σου μέσα, να μην νιώσεις φόβο, έτσι. Το κόνσεπτ και το ζήτημα δεν είναι να σταματήσεις να νιώθεις φόβο. Το θέμα είναι η οπτική σου απέναντι σε αυτό που φοβάσαι και πώς να πηγαίνεις πέρα από το φόβο. Μόνο έτσι ο φόβος διαλύεται. Όσο παγώνεις και αναπαράγεις και ζωγραφίζεις, τον ενδυναμώνεις τον φόβο, του δίνεις ενέργεια. Του δίνεις τη δική σου ενέργεια, τη δική σου τη δύναμη στην πραγματικότητα. Όσο όμως βρεις τη δύναμη, γιατί την έχεις και τη γνώση και τη δύναμη, έτσι. Όσο λοιπόν βρεις αυτή τη γνώση και τη δύναμη που έχεις και ανταπεξέλθεις, θα πας πέρα από το φόβο, έτσι. Ο φόβος λοιπόν δεν είναι κάτι που το ξεπερνάω στο ανθρώπινο επίπεδο. Γιατί το ανθρώπινο επίπεδο έχει μία προσωπικότητα ως ταυτότητα και αυτή η προσωπικότητα κυριαρχείται από το εγώ που έχει δημιουργηθεί, έτσι, και το οποίο από πού ελέγχεται? Από το μυαλό. Οπότε στην πραγματικότητα, σαν άνθρωπος, πάντα φοβάσαι, γι' αυτό και πάντα προσπαθείς να ελέγχεις. Στην πραγματικότητα δεν ελέγχεις απολύτως τίποτα. Έχεις την ψευδαίσθηση ότι ελέγχεις, γιατί στην πραγματικότητα δεν ελέγχεις απολύτως τίποτα. Άρα λοιπόν, ο φόβος στο ανθρώπινο υπάρχει, γιατί υπάρχει στο ίδιο το εγώ φοβάται, γιατί έχει δημιουργηθεί και για να σε προστατεύσει, αλλά στην πραγματικότητα δεν γνωρίζει. Άρα ο φόβος είναι πάντα φόβος. Πότε ξεπερνώ το φόβο μου? Όταν έρχομαι με το στο ατρόμητο μέρος του εαυτού μου. Και ποιο είναι το ατρόμητο μέρος του εαυτού μου? Είναι το πνεύμα, είναι αυτό που πραγματικά είμαι. Δεν έχει να κάνει με καμία προσωπικότητα και με καμία ταυτότητα, και όσο και αν κάτι το φοβάσαι και πεις ότι όχι δεν το φοβάμαι, δεν έχει αποτέλεσμα. Λοιπόν, άρα με τι έρχομαι? Με τον ήρωα που έχω μέσα μου, με το ατρόμητο αυτό πεδίο μου, το οποίο ποιο είναι στην πραγματικότητα? Είναι το πνεύμα. Γιατί το πνεύμα είναι πάντα συνδεμένο με την πηγή. Εντάξει. Ο Θεός, δεν υπάρχει κάτι αδύνατο για το Θεό. Αδύνατο είναι οτιδήποτε σκεφτούμε ότι είναι αδύνατο. Και αυτό έχει να κάνει με τις περιοριστικές πεποιθήσεις που έχουμε όλοι μας. Γιατί έτσι έχουμε μεγαλώσει και έτσι έχουμε εκπαιδευτεί. Έτσι. Άρα λοιπόν, για να ξεπεράσω τον φόβο μου, σε αυτό που όπως είπαμε ο Απρίλιος είναι μήνας μοίησης, έχει να κάνει αρκετά με τους φόβους που βγαίνουν στην επιφάνεια. Άρα λοιπόν, για να ξεπεράσω και να ολοκληρώσω αυτή τη μοίηση, τη μαγική, θα πρέπει να πάω πέρα από το φόβο μου. Για να πάω πέρα από το φόβο μου, πρέπει να έρθω σε επαφή με αυτό που πραγματικά είμαι. Δηλαδή με το πνεύμα μου, με αυτό που μέσα σου λέει μπορείς. Και το απ' έξω σου το ανθρώπινο λέει δεν μπορώ, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν θα τα καταφέρω, δεν υπάρχει, δεν μπορώ να το κάνω. Όχι, μα γιατί δεν... Λοιπόν, αυτό όλο το γιατί όλη αυτή η μουρμούρα είναι της προσωπικότητας, είναι του μυαλού σου, είναι του εγώ, που είναι μαζί αυτά, έτσι. Το πνεύμα όμως, αυτό που πραγματικά είσαι και που έχεις έρθει εδώ για να εκδηλώσεις, σου λέει πάντα μπορείς, αλλά μιλάει σιγά. Πρέπει να ηρεμήσεις όλη αυτή τη βαβούρα του δεν μπορώ και τι θα γίνει και τι θα μου πούνε και πώς, όλο αυτό το πράγμα, έτσι, και να βρεθείς με αυτό το πεδίο του ήρωα που είσαι, το ατρόμητο έχει να κάνει με το πνεύμα σου, δεν έχει να κάνει με το πώς είσαι, δηλαδή σε αυτό που συστήνεσαι και παρουσιάζεσαι, έτσι.
το αληθινό και η αλήθεια θα σε απελευθερώσει. Γιατί η αλήθεια θα σε απελευθερώσει? Γιατί θα έρθεις σε επαφή με αυτό που πραγματικά είσαι. Είναι πάρα πολύ, πολύ περισσότερο δύσκολο να λειτουργείς στην καθημερινότητα και στην πραγματικότητά σου σαν αυτός που σου μάθανε να είσαι. Χρειάζεται πιο πολύ ενέργεια από το να γνωρίζεις αυτό που πραγματικά είσαι, το οποίο μέσα σου πάντα σου το λέει. Ξέρεις τι θέλεις, ξέρεις τι δεν θέλεις, ξέρεις τι είναι για σένα. Αν κάνεις ησυχία δηλαδή λίγο, θα δεις, ξέρεις μέσα σου, το νιώθεις, έτσι, και σου μιλάει, πάντα σου μιλάει. Απλά πρέπει να κάνεις λίγο ησυχία για να το ακούσεις. Άρα λοιπόν για το Θεό δεν είναι τίποτε αδύνατο και με το Θεό είναι πάντα συνδεμένο αυτό το μέρος του εαυτού μας που είναι πνεύμα, έτσι. Άρα κάνεις μία μετατόπιση μέσα σου εσωτερικά και από το μέρος που φοβάσαι, που στην πραγματικότητα είναι η προσωπικότητά σου που φοβάται, γιατί εσύ το έχεις δημιουργήσει όλο αυτό στο υλικό σου επίπεδο, οπότε μετακινείσαι την οπτική σου και το συναίσθημά σου και αυτό που νιώθεις, μετακινείσαι λοιπόν από την προσωπικότητα και τα δικά της κολλήματα, που ό,τι κολλήματα έχει ο καθένας μας έτσι όπως έχουμε μεγαλώσει, μετακινείσαι, αν υποθέσουμε ότι υπάρχει μπρος και πίσω, στο πίσω μέρος της ύπαρξής σου, του πεδίου σου, έτσι, και ακούς αυτό που πραγματικά είσαι, το οποίο πάντα σου λέει την αλήθεια, πάντα. Είναι το ατρόμητο μέρος του εαυτού σου. Και με αυτόν τον τρόπο, ναι, τον βλέπεις τον φόβο που έχει δημιουργήσει η προσωπικότητα και χρησιμοποιώντας τη δύναμη του πνεύματος που είσαι και χρησιμοποιώντας τη δύναμη που σου έχει δοθεί από την ίδια τη δημιουργία και την εξέλιξη, προσπερνάς, διαλύεις το φόβο και φτάνεις εκεί που είναι κατάλληλο να φτάσει ο καθένας, στο κάθε τώρα του, στο κάθε γεγονός και εκδήλωση που δημιουργείται και που έχει επιλέξει ο καθένας να κάνει. Οπότε, πώς θα κάνουμε αυτό το διαλογισμό παύλα δράση? Καταρχήν, επειδή ακριβώς θα κάνουμε κινήσεις πάνω στο πρόσωπό μας, καλό είναι να χρησιμοποιήσετε και να απλώσετε στο πρόσωπό σας μία κρέμα. Τώρα, επειδή ξέρω ότι πολλοί που παρακολουθείτε στο κανάλι έχετε δικά μου προϊόντα, οπότε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την ενυδατική που έχουμε προσώπου, είναι εξαιρετική, έχει πολλά λάδια μέσα, έχει πολύ ωραία δραστικά φυτικά, οπότε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την ενυδατική. Για κάποιους που δεν έχετε, τέλος πάντων, δεν καταλαβαίνω τώρα για ποια προϊόντα μιλάω, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μια δική σας κρέμα, κατά προτίμηση φυτική, υπό την έννοια, ξαναλέω, ότι επειδή το λάδι δονείται και ενεργεί στο μόριο της ύλης, έτσι, θα βοηθήσει πάρα πολύ στην όλη διαδικασία. Αυτό. Αν δεν έχετε καμία κρέμα ή τέλος πάντων είναι αμφιβόλο αυτό που δεν ξέρετε αν έχει φυτικά λάδια μέσα αυτή που έχετε ή οτιδήποτε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λάδι, αμυγδαλέλαιο ας πούμε, ένα απλό αμυγδαλέλαιο. Αν ούτε δεν υπάρχει ούτε αυτή η δυνατότητα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ελαιόλαδο, αλλά πολύ, δηλαδή για μια σταγόνα μιλάμε, γιατί το ελαιόλαδο είναι παχύρευστο και είναι και πολύ λιπαρό, οπότε δεν θέλουμε γενικά να... Θέλουμε απλά στις κινήσεις που θα κάνουμε, για να μην ερεθίσετε ενδεχομένως το πρόσωπό σας, να προστατευτούμε δηλαδή από αυτό. Εντάξει. Οπότε ένα απλό λαδάκι και για τους άντρες, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν και άντρες στο κανάλι και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί οι άντρες γενικά και γονιδιακά δηλαδή, γιατί δεν το μαθαίνουν βασικά από μικροί στο πώς να έρχονται σε επαφή με τα συναισθήματά τους. Είναι απαγορευμένο κατά βάση για τους άντρες να έρχονται σε επαφή. Δεν κλαίνε οι άντρες, τελείωσε. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ. Για τους άντρες λοιπόν επίσης, να πω ότι θα μπορούν να χρησιμοποιήσουν λοιπόν ένα λαδάκι, είτε αμυγδαλέλαιο, είτε ξαναλέω, αν δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά, ελαιόλαδο, που υποθέτω θα έχετε στο σπίτι σας. Μια σταγονίτσα στο ελαιόλαδο, πολύ λίγο. Αυτά τα λέω τώρα σαν προετοιμασία, θα τα πω και την ώρα που θα ξεκινάμε. Πιάστε τα μαλάκια σας όποιοι τα έχετε μακριά, για να μπορείτε να έχετε το πρόσωπό σας τέλος πάντων ανοιχτό, έτσι, και ελεύθερο, να μην μπλέκονται τα μαλλιά σας. Θα βάλουμε λοιπόν σε όλο μας το πρόσωπο είτε την κρεμούλα είτε το λάδι πριν ξεκινήσουμε, ούτως ώστε να είναι το πρόσωπό μας ενυδατωμένο, ούτως ώστε να μην το ερεθίσουμε ενδεχομένως με τις κινήσεις που θα κάνουμε. Εντάξει.
Οπότε και σε αυτό το σημείο μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο, να μαζέψετε τα μαλάκια σας τέλος πάντων και να προετοιμαστείτε και συνεχίζετε μετά με το play για να ξεκινήσουμε με το διαλογισμό δράση που θα κάνουμε. Ωραία, όπως βλέπετε εγώ σήκωσα τα μαλάκια μου, ελπίζω να το κάνατε κι εσείς κάπως και να, πώς το λένε, ό,τι βολεύει τον καθένα, εν πάση περιπτώσει, μας ενδιαφέρει να είναι το πρόσωπό μας, να μπορούμε να, πώς το λένε, να μην μπερδεύονται τα μαλλιά μέσα. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση λοιπόν έχουμε βάλει ήδη, αν δεν το έχετε κάνει κάντε το, έχουμε βάλει ήδη, αφού βάλουμε είτε το λαδάκι είτε την κρέμα μας, τη ζεσταίνουμε λίγο στα χέρια μας και τη βάζουμε σε όλο μας το πρόσωπο, έτσι, παντού και στο λαιμό, έτσι, και αν δεν το έχετε κάνει κάντε το, σταματήστε το βίντεο, κάντε το και συνεχίζουμε μετά, έτσι. Λοιπόν, και τώρα θέλω να κλείσετε τα πανέμορφα μάτια σας, να πάρουμε όλοι μαζί 3 καλές βαθιές αναπνοές, να νιώθετε την αναπνοή σας να μπαίνει στο σώμα σας και να βγαίνει. Έτσι, πάμε από τη μύτη, βγάζω από το στόμα αργά αργά και άλλη μία και άλλη μία βγάζω. Και άλλη μία φορά. Τέλεια. Και θέλω να νιώσετε, να δείτε, να αισθανθείτε κύμα φωτός που έρχεται ψηλά ψηλά από το κεφάλι σας. Επιτρέψτε να περάσει από την κορυφή του κεφαλιού σας. Είναι κύμα φωτός, ενέργεια αγάπης. Επιτρέψτε να περάσει από την κορυφή του κεφαλιού σας, κατεβεί προς τα κάτω, σαν νερό που παίρνει μαζί του ό,τι μπλοκάρισμα υπάρχει αυτή τη στιγμή ή όπου το σώμα σας έχει κάποιο μπλοκάρισμα. Αφήστε το να κατευθυνθεί μέχρι κάτω, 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 βγαίνοντας από τις πατούσες. Νιώστε πως αυτή η ενέργεια του φωτός ξεπλένει και ξεμπλοκάρει οπουδήποτε στο σώμα σας υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιο μπλοκάρισμα. Επιτρέψτε να χαλαρώσει το σώμα σας. Συνεχίστε να αναπνέετε. Αυτό το πανέμορφο τέλειο κύμα φωτός που ξεπλένει και παίρνει μαζί του οτιδήποτε αυτή τη στιγμή δεν σας εξυπηρετεί. Έχει όλες τις ενέργειες της θεραπείας. Επιτρέψτε η ενέργεια αυτή να κυκλοφορήσει στο σώμα σας και να πάρει μαζί της ό,τι πλέον δεν σας εξυπηρετεί. Κάτω, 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 κατεβαίνοντας κάτω, κάτω, κάτω και νιώστε πως οτιδήποτε δεν σας εξυπηρετεί και δεν είναι πλέον κατάλληλο εξέρχεται από τις πατούσες των ποδιών σας. Νιώστε πως καθαρίζει το σώμα σας, πως αυτό το κύμα φωτός παίρνει μαζί του ό,τι πλέον δεν σας εξυπηρετεί. Από την κορυφή του κεφαλιού, κατεβαίνοντας τους ώμους, νιώστε πως κυκλοφορεί αυτή η ενέργεια και καθαρίζει και παίρνει μαζί της ό,τι σας μπλοκάρει και ό,τι δεν αφήνει το σώμα να χαλαρώσει και να ρέει η ενέργεια αβίαστα. Από την κορυφή του κεφαλιού κατεβαίνει, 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 πηγαίνει στην κοιλιά, στους μυρούς, στη λεκάνη, κάτω, κάτω, κάτω και εξέρχεται από τις πατούσες των ποδιών σας, κάτω, κάτω στη γη. Η γη ξέρει πώς να μετασχηματίσει. Ευχαριστήστε νοερά τη Μάνα Γη, η οποία
ξέρει πώς να μετασχηματίσει και δέχεται όλα αυτά που δεν σας είναι πλέον κατάλληλα και μετασχηματίζει σε ενέργεια αγάπης. Βαθιά εισπνοή και βγάζω αργά και άλλη μία μέχρι κάτω και βγάζω άλλη μία. Νιώστε τώρα πως έτσι που είναι το σώμα σας καθαρό, πως εισέρχεται η ενέργεια, πως εισέρχεται ο αέρας μέσα σας, πως δροσίζει, ανανεώνει, αναζωογονεί το εσωτερικό του σώματός σας. Συνεχίστε να αναπνέετε εστιασμένοι στην αναπνοή σας. Και άλλη μία. Βγάζω αργά. Στην επόμενη αναπνέω και κρατάω. Κρατάω. Νιώστε πως η ενέργεια κυκλοφορεί μες στο σώμα σας και απελευθερώνω, βγάζω, εκπνέω αργά. Άλλη μία, αργά. Εισπνέω και κρατάω. Αφήνω αυτόν τον αέρα, αυτή την ενέργεια να περιπλανηθεί μες στο σώμα μου και αργά εκπνέω. Νιώστε το σώμα σας πως είναι χαλαρό. Νιώστε πως είναι πιο καθαρό, πιο αναζωογονημένο. Ωραία. Και τώρα θα ενεργοποιήσουμε τις παλάμες των χεριών μας και τα δάχτυλα. Πώς θα το κάνουμε? Κλείνουμε τα μάτια. Συνεχίζουμε να αναπνέουμε συνειδητά. Και βλέπουμε, νιώθουμε, αισθανόμαστε το φως, αυτό το κύμα φωτός, με τις θεϊκές συχνότητες, με τη θεϊκή ενέργεια αγάπης. Επιτρέψτε να περάσει από την κορυφή του κεφαλιού σας, στους ώμους σας και φέρτε την επίγνωσή σας στις παλάμες των χεριών σας. Αφήστε τις έτσι ανοιχτές προς τα πάνω να κοιτάνε πάνω στα πόδια σας και φέρτε την επίγνωσή σας στις παλάμες, την επίγνωσή σας στις παλάμες σας και νιώστε, θα δείτε ότι θα νιώσετε κάπως από ένα σημείο και μετά σαν να κάτι να σας τσιμπάει, κάτι να σας γαργαλάει. Φέρτε την επίγνωση στις παλάμες σας. Δέστε πώς ενεργοποιούνται, πώς αυτή η ενέργεια φωτός είναι στα χέρια σας, στα δάχτυλά σας. Νιώστε την κίνηση της ενέργειας στις παλάμες σας. Επιτρέψτε. Ωραία. Και τώρα φέρτε τις ενεργοποιημένες πλέον παλάμες στο μέτωπό σας. Θα ξεκινήσουμε από το μέτωπο, από πάνω προς τα κάτω. Φέρτε λοιπόν τις παλάμες στο μέτωπό σας, τα ακροδάχτυλά σας ή και τις παλάμες σας, ό,τι σας βολεύει, ό,τι σας είναι πιο εύκολο. Έτσι. Κλείνω λοιπόν τα μάτια μου, κάνοντας αυτήν την κίνηση και ακολουθήστε τη φωνή μου. Είμαι δημιουργός της πραγματικότητάς μου, με τη δύναμη που έχω, ως θεϊκό πλάσμα φωτός που είμαι και στο όνομα της θεϊκής αγάπης δίνω την εντολή και βάζω την πρόθεσή μου να καθαρίσω όποια σκέψη, ενεργειακό αποτύπωμα σκέψης έχω επιτρέψει συνειδητά ή ασυνείδητα να μπλοκάρει την εξέλιξή μου για το ανώτερο καλό, το δικό μου και όλων. Συνεχίστε την κίνηση να καθαρίζετε. Καθαρίζω και απελευθερώνω
όποια σκέψη και ενεργειακό αποτύπωμα σκέψης υπάρχει και μπλοκάρει την εκδήλωση της θεϊκής μου χρηστικής συνειδητότητας. Συνεχίστε να αναπνέετε και εξακολουθήστε να κάνετε την κίνηση αυτή. Καθαρίστε. Καθαρίζω. Νιώστε πως έχετε αυτήν τη συνεχόμενη παροχή ενέργειας από την πηγή. Αυτή τη φωτεινή ενέργεια που εξέρχεται από τις άκρες των δακτύλων σας και διεισδύει μέσα από το μέτωπό σας εσωτερικά σε οποιοδήποτε ενεργειακό μπλοκάρισμα νοητικό υπάρχει και έχετε επιτρέψει συνειδητά ή ασυνείδητα να μπλοκάρει την εξέλιξή σας. Συνεχίστε να αναπνέετε. Συνεχίστε να βλέπετε πως βγαίνει φως από τις άκρες των δακτύλων σας και αυτό το φως γεμίζει το μέτωπό σας, γεμίζει την κορυφή του κεφαλιού σας. Όλο το πάνω μέρος του κεφαλιού σας ενεργοποιείται και καθαρίζει. Συνεχίστε. Αναπνέω συνειδητά όση ώρα κάνω αυτή τη διαδικασία. Βάλτε τα χέρια σας και στο μέτωπό σας χωρίς να συνεχίσετε να τα κουνάτε και νιώστε το φως που υπάρχει στις παλάμες σας, πώς διεισδύει στο πάνω μέρος του κεφαλιού σας. Επαναλάβετε δυνατά μαζί με μένα. Επιλέγω με τη δύναμη του ιερού τώρα, από εδώ και στο εξής, οι σκέψεις μου να είναι μόνο σκέψεις αγάπης, φωτός, ενότητας. Γνωρίζω ότι έχω τη δύναμη, ως κληροδοτημένο δικαίωμα του Θεού, να ελέγχω τις σκέψεις μου και να τις κατευθύνω και να τις εκδηλώνω στο όνομα της θεϊκής χρηστικής συνειδητότητας για το ανώτερο καλό όλων. Βαθιά εισπνοή. Βγάλτε αργά. Συνεχίστε με τα χέρια στο μέτωπό σας, μπορείτε να τα βάλετε και στο πάνω μέρος του κεφαλιού σας. Έχοντας τη θεϊκή δύναμη, επιτρέπω μόνο σε σκέψεις αγάπης και φωτός να εισέρχονται στο μυαλό μου, στην καρδιά μου, στο σώμα μου. Συγχωρώ τον εαυτό μου για όλες τις φορές που ξέχασε ότι είναι θεϊκό πλάσμα φωτός και επέτρεψε σε σκέψεις και μοτίβα σκέψεων να μπλοκάρουν την εκδήλωση του ενός νου, την εκδήλωση της θεϊκής σκέψης. Παρόλο που επέτρεψα να συμβεί αυτό και βάλτε τα χέρια στην καρδιά σας, έχοντας την επίγνωση στην κορυφή του κεφαλιού σας που αυτή τη στιγμή είναι ήδη ενεργοποιημένη. Παρόλο που επέτρεψα να συμβεί αυτό, βαθιά και ολοκληρωτικά αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου. Επιτρέπω στο θεϊκό νου να εκδηλώνεται από τώρα και στο εξής στην πραγματικότητά μου. Ευχαριστώ που σκέφτομαι με το νου του Θεού. Βαθιά εισπνοή. Βγάλτε αργά. Νιώστε πώς ενεργοποιείτε το πάνω μέρος του κεφαλιού σας. Νιώστε το φως που έχει μπει από τα ακροδάχτυλά σας και έχει διεισδύσει στην κορυφή του κεφαλιού. Νιώστε
τη δύναμη που έχετε μέσα σας και με αυτή τη δύναμη του ενός Θεού, της μίας πηγής, είστε δημιουργός και εκδηλώνετε αυτό που επιλέγετε. Βαθιά εισπνοή. Βγάζω αργά. Και τώρα θα συνεχίσουμε με τα μάτια. Νιώστε πως είναι ακόμα ενεργοποιημένες οι παλάμες σας. Νιώστε την ενέργεια που υπάρχει μέσα στις παλάμες σας, στα δάχτυλά σας. Βάζω τα χέρια στα μάτια μου απαλά. Συνεχίζω να αναπνέω συνειδητά. Επαναλάβατε δυνατά μετά από μένα. Είμαι δημιουργός της πραγματικότητάς μου. Με τη δύναμη που έχω, ως θεϊκό πλάσμα φωτός που είμαι και στο όνομα της θεϊκής αγάπης, δίνω την εντολή και βάζω την πρόθεση να καθαρίσω όποια ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα έχω επιτρέψει να μπλοκάρει την αληθινή μου όραση. Καθαρίζω και ξεκινήστε να κάνετε τον καθαρισμό απαλά πάνω στα μάτια σας. Νιώστε πως καθαρίζει και ακούστε αυτά που επαναλαμβάνετε συνειδητά. Καθαρίζω ό,τι συνειδητά ή ασυνείδητα πρόβαλα και είδα να εκδηλώνεται στο πεδίο μου και μου έφερε πόνο, θλίψη, θυμό. Το καθαρίζω τώρα. Νιώστε πως το φως από τα ακροδάχτυλά σας διεισδύει στα μάτια σας. Νιώστε πως έχετε τη δύναμη αυτή τη στιγμή, γιατί είναι δικαίωμά σας. Και καθαρίζετε όποια ενέργεια θυμού, πόνου, θλίψη έχετε τοποθετήσει εκεί. Συνεχίστε να καθαρίζετε αργά και απαλά. Νιώστε πως το φως που βγαίνει από τα δάχτυλά σας διεισδύει βαθιά στα μάτια σας. Καθαρίζω και απελευθερώνω όποια ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα με μπλοκάρει από το να βλέπω την αλήθεια. Και τώρα βάλτε τα χέρια σας πάνω στα μάτια σας. Εξακολουθήστε να νιώσετε την ενέργεια που μέσω των χεριών σας διεισδύει στα μάτια σας και επαναλάβατε. Επιλέγω με τη θεϊκή δύναμη του ιερού τώρα να απελευθερωθεί όποια ενέργεια μπλοκάρει και εμποδίζει να βλέπω καθαρά. Με τη δύναμη του θεϊκού κληροδοτημένου δικαιώματός μου διαλύω και στέλνω στο φως του Θεού όποιο πέπλο υπάρχει. Ενεργοποιώ τη δύναμη της πνευματικής μου όρασης να εκδηλωθεί στην πραγματικότητά μου τώρα. Με τη δύναμη του πραγματικού μου εαυτού δίνω την εντολή και βάζω την πρόθεσή μου και επιτρέπω από τώρα και στο εξής μόνο την αλήθεια. Ζητώ τη δύναμη της χάρις του Θεού να ενισχύσει την όρασή μου ώστε να βλέπω μόνο μέσα από τα μάτια της πηγής, της μίας και μοναδικής, με την οποία είμαι πάντα συνδεμένος, συνδεμένη. Νιώστε πώς απελευθερώνονται τα μάτια σας από ό,τι έχετε καθαρίσει, που του έχετε βάλει συνειδητά ή ασυνείδητα. Νιώστε αυτή την ενέργεια φωτός που την κατευθύνατε εσείς συνειδητά, γιατί μπορείτε, γιατί έχετε αυτό το δικαίωμα. Σας το έχει δώσει η ίδια η πηγή. Βαθιά εισπνοή.
Συνεχίστε με τα χέρια σας πάνω στα μάτια σας και συνδεθείτε με το όργανο αυτό της όρασής σας και επαναλάβατε. Συγχωρώ τον εαυτό μου για τις φορές που ξέχασε ότι είναι θεϊκό πλάσμα φωτός και επέτρεψα συνειδητά ή ασυνείδητα στα μάτια μου να πιστέψουν την ψευδαίσθηση. Παρόλο που έχει συμβεί, βαθιά και ολοκληρωτικά αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου. Ευχαριστώ που τώρα βλέπω καθαρά μέσα από τα μάτια του Θεού, μέσα από τον αληθινό μου εαυτό. Βαθιά εισπνοή. Βγάζω αργά. Και άλλη μία. Πάρτε άλλη μία καλή ανάσα. Νιώστε το φως, νιώστε το καθαρό και το ότι ό,τι έχει απελευθερωθεί μέχρι αυτή τη στιγμή. Και πάμε στο όργανο της ακοής, πάμε στα αυτιά μας. Βάλτε τα χέρια σας πάνω στα αυτιά. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή. Κλείστε τα μάτια σας και επαναλάβατε. Είμαι δημιουργός της πραγματικότητάς μου. Με τη δύναμη που έχω, ως θεϊκό πλάσμα φωτός που είμαι και στο όνομα της θεϊκής αγάπης, δίνω την εντολή και βάζω την πρόθεση να καθαρίσω και να απελευθερώσω τα όργανα της ακοής μου. Απλά κάντε την κίνηση του καθαρισμού και με κλειστά τα μάτια επαναλάβατε. Καθαρίζω και απελευθερώνω όποια ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα έχω τοποθετήσει συνειδητά ή ασυνείδητα στα όργανα της ακοής μου και έχουν μπλοκάρει την αντίληψή μου να ακούω και να εκδηλώνω τη θεϊκή καθοδήγηση της ψυχής μου που είναι πάντα συνδεμένη με το ένα, με τον ένα νου, με τη μία πηγή, με το ενιαίο πεδίο φωτός και αγάπης, με τη θεϊκή δύναμη της ιερής στιγμής του τώρα. Απελευθερώνω όποια ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα με εμποδίζει να ακούω τη θεϊκή καθοδήγηση με τη δύναμη του θεϊκού κληροδοτημένου δικαιώματός μου. Επιτρέπω και βάλτε τα χεράκια σας πάνω στα αυτιά και συνδεθείτε με αυτό το όργανο της ακοής σας. Επιτρέπω από εδώ και στο εξής να ακούω μόνο τα λόγια της πηγής, του αληθινού μου εαυτού που είναι πάντα συνδεμένη με το ενιαίο πεδίο φωτός και αγάπης. Επιτρέπω και επιλέγω την καθοδήγηση του πνεύματος. Επιλέγω να ακούω τον αληθινό μου εαυτό. Συγχωρώ τον εαυτό μου για όλες τις φορές που ξέχασε ότι είναι θεϊκό πλάσμα φωτός και επέτρεψε να ακούσει την ψευδαίσθηση. Παρόλο που αυτό έχει συμβεί βαθιά και ολοκληρωτικά, αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου. Βάλτε τα χεράκια στην καρδιά. Ευχαριστώ που τώρα ακούω καθαρά μόνο τις συχνότητες και τους τόνους του φωτός. Με ευκολία
με χάρη, με τη δύναμη της χάρης που λούζει το καθαρό φως της ενέργειας της αγάπης. Όλη την ύπαρξή μου, σε όποια πραγματικότητα κι αν αυτή υπάρχει και τη δηλώνεται. Βαθιά εισπνοή. Βγάζω αργά. Νιώστε πώς νιώθουν τα αυτιά σας τώρα που έχετε απελευθερώσει με τη δική σας δύναμη. Βαθιά εισπνοή. Και πάμε στη μύτη, το όργανο της οσμής. Βάλτε τα χέρια σας στη μύτη, πάνω για να μπορείτε να εισπνέετε. Κλείστε τα μάτια σας. Νιώστε το φως που από τα δάχτυλά σας και από τις παλάμες σας διεισδύει σε αυτό το όργανο της οσμής. Κλείστε τα μάτια και επαναλάβατε. Είμαι δημιουργός της πραγματικότητάς μου. Με τη δύναμη που έχω, ως θεϊκό πλάσμα του φωτός που είμαι και στο όνομα της θεϊκής αγάπης, δίνω την εντολή και βάζω την πρόθεση να καθαρίσω το όργανο της οσμής. Το όργανο της οσμής της ίδιας της ζωής. Κάντε την κίνηση του καθαρισμού. Καθαρίζω και απελευθερώνω όποια ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα έχω τοποθετήσει συνειδητά ή ασυνείδητα, το οποίο μπλοκάρει στο να οσμίζομαι την ενέργεια της ζωής. Καθαρίζω και απελευθερώνω την οδό της διέλευσης της ζωτικής ενέργειας στο πεδίο μου με τη δύναμη του θεϊκού κληροδοτημένου δικαιώματός μου. Απελευθερώνω και στέλνω στο φως του Θεού ό,τι με δυσκολεύει και εμποδίζει να οσμίζομαι την ίδια την ουσία της ζωής. Βαθιά εισπνοή. Εκπνεύστε και αφήστε να φύγει ό,τι δεν σας εξυπηρετεί πια και μπλοκάρει τη διέλευση της ίδιας της ενέργειας της ζωής. Συνεχίστε να καθαρίζετε. Νιώστε το φως και την αγάπη που στέλνετε με τα δάχτυλά σας και τις παλάμες σας στο όργανο της οσμής. Βάλτε τα χέρια σας πάνω στη μύτη σας. Με κλειστά τα μάτια σας και με σύνδεση με αυτό το όργανο στο πρόσωπό σας επαναλάβετε. Στη θεϊκή ιερή στιγμή του τώρα επιλέγω και επιτρέπω την ανεμπόδιστη ροή της ενέργειας του Θεού, της ζωτικής ενέργειας. Συγχωρώ τον εαυτό μου για όλες τις φορές που ξέχασα ότι είμαι θεϊκό πλάσμα φωτός και συνειδητά ή ασυνείδητα μπλόκαρα τη διέλευση της ουσίας της ζωής να εισέλθει στο πεδίο μου. Παρόλο που αυτό έχει συμβεί, βαθιά και ολοκληρωτικά αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου. Βάλτε τα χεράκια στην καρδιά σας και επαναλάβετε. Ευχαριστώ που η ροή της ζωτικής ενέργειας γίνεται ανεμπόδιστα και αναζωογονείται το κάθε μου κύτταρο. Βαθιά εισπνοή και νιώστε πως ο αέρας εισέρχεται πλέον αβίαστα και αναζωογονεί το κάθε κύτταρο στο σώμα σας.
Επιτρέπω στη ροή της θεϊκής ζωτικής ενέργειας στο μυαλό μου, στην καρδιά μου και στο σώμα μου. Βαθιά εισπνοή. Τέλεια. Νιώστε για λίγο πώς είναι αυτή η αίσθηση στο σώμα σας, στο πρόσωπό σας. Και τώρα πάμε στο στόμα μας. Βάλτε τα χέρια σας πάνω στο στόμα σας και επειδή θέλω να επαναλαμβάνετε ή δυνατά για να ακούτε, μπορείτε να μην τα βάλετε ακριβώς επάνω, αλλά να τα έχετε κοντά, έτσι κι αλλιώς νιώθετε την ενέργεια που ρέει από τα δάχτυλά σας και από όλο το χέρι σας στην περιοχή του στόματος. Με κλειστά τα μάτια επαναλάβατε: είμαι δημιουργός της πραγματικότητάς μου με τη δύναμη που έχω ως θεϊκό πλάσμα φωτός που είμαι και στο όνομα της θεϊκής αγάπης δίνω την εντολή και βάζω την πρόθεση να καθαρίσω και να απελευθερώσω. Καθαρίζω λοιπόν και απελευθερώνω όποια ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα έχω βάλει συνειδητά ή ασυνείδητα και μπλοκάρει ή εμποδίζει την έκφραση του λόγου αυτού που πραγματικά είμαι, την έκφραση του πνεύματος που είμαι δια του λόγου. Καθαρίζω και απελευθερώνω όποια ενέργεια εγκλωβισμένη από κάθε λόγο που ήθελα να εκφράσω και δεν το έκανα, από κάθε λόγο που εξέφρασα και στην πραγματικότητα δεν ήθελα. Ξεκινήστε να καθαρίζετε όλη αυτή την ενέργεια. Ελάτε σε επαφή με το στόμα. Νιώστε πόσες φορές χαμογελάσατε και στην πραγματικότητα δεν θέλατε. Νιώστε και αφήστε να απελευθερωθεί όλη αυτή η ένταση. Περνώντας τα χέρια σας και καθαρίζοντας με το φως που βγαίνει από τα δάχτυλά σας, φέρτε στην επίγνωσή σας όλες τις φορές που είπατε ένα ναι ενώ θέλατε να φωνάξετε όχι, και πόσες φορές είπατε όχι εκεί που θέλατε να φωνάξετε ναι. Νιώστε όλη αυτήν την ενέργεια να απελευθερώνεται. Νιώστε όλη αυτήν την ενέργεια να φεύγει στο φως του Θεού και να διαλύεται. Μπορεί να τις βλέπετε σαν καπνό, σαν ατμό, μπορεί να μην βλέπετε, να νιώθετε όμως. Να νιώθετε ότι κάτι φεύγει, κάτι απελευθερώνεται. Βαθιά εισπνοή. Νιώστε ό,τι ενέργεια έχετε κρατήσει στο σώμα σας και στο στόμα σας και σε όλους τους μυς που είναι δίπλα στο στόμα, στο πρόσωπό σας, και καθαρίστε τους. Νιώστε όλη αυτήν την ενέργεια από πράγματα και από λόγους που θέλατε να εκδηλώσετε, να πείτε, πράγματα που θέλατε δια του λόγου σας να εκφράσετε και δεν το κάνατε ποτέ, γιατί πιστέψατε ότι δεν μπορείτε, ότι δεν θα σας ακούσει κανένας ίσως. Καθαρίστε όλη αυτήν την ενέργεια, όλη αυτήν την ενέργεια που μπλοκάρει, που δεν σας βοηθάει να εκφράσετε αυτό που πραγματικά θέλετε και είστε να εκφράσετε, το αληθινό. Συνεχίστε στο στόμα σας και στο πλάι, στους μυς
που έχουν κρατήσει όλη αυτή την ενέργεια του ανέκφραστου, που φωνάζει για να εκφραστεί. Συνεχίστε να καθαρίζετε. Συνεχίζετε να στέλνετε φως διεισδυτικά μέσα από τις άκρες των δαχτύλων σας, που έχετε ενεργοποιήσει με τη δύναμη της πηγής που έχετε μέσα σας. Βαθιά εισπνοή. Με τη δύναμη του θεϊκού, κληροδοτημένου δικαιώματός μου, απελευθερώνω και στέλνω στο φως του Θεού όποια ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα μπλοκάρει τη θεϊκή εκδήλωση του λόγου μου. Επιτρέπω από τώρα και στο εξής να εκφράζω καθαρά τα λόγια του Πνεύματος, εμποτισμένα με τη δύναμη της Θείας Χάρις. Βαθιά εισπνοή. Αργά. Συγχωρώ τον εαυτό μου για όλες τις φορές που ξέχασα ότι είμαι θεϊκό πλάσμα φωτός και εκδήλωσα στο λόγο μου την ψευδαίσθηση. Παρόλο που αυτό έχει συμβεί, βαθιά και ολοκληρωτικά αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου. Βαθιά εισπνοή. Βάλτε τα χέρια στην καρδιά. Ευχαριστώ που μέσα από το θεϊκό μου λόγο και χρησιμοποιώντας τα λόγια του Πνεύματος εκδηλώνω μία πραγματικότητα αγάπης, ενότητας, ομόνοιας. Βαθιά εισπνοή. Μείνετε λίγο με αυτή την αίσθηση. Συνεχίζοντας να αναπνέετε συνειδητά. Νιώστε πως όλο το πρόσωπό σας και το κεφάλι, νιώστε το πως είναι πιο ανάλαφρο, πιο ανακουφισμένο. Χαίρετε γιατί ήταν η πρόθεσή σας να το ακούσετε, να το καθαρίσετε, να καθαρίσετε το μέτωπό σας από όλες αυτές τις σκέψεις που έχετε κάνει και δημιούργησαν φόβο, δημιούργησαν ανασφάλεια. Δέστε πως χαίρετε αυτή η περιοχή που απελευθερώσατε και καθαρίσατε ό,τι μπλοκάρισμα υπήρχε. Που μπλόκαρε την εξέλιξή σας. Νιώστε τα μάτια σας. Νιώστε πόσο ευγνωμονούν που έχετε καθαρίσει ό,τι ενέργεια είχατε βάλει, συνειδητά ή ασυνείδητα, και αναγκάσατε τον εαυτό σας μέσα από τα μάτια σας να δει πράγματα που του προκάλεσαν θλίψη, θυμό. Και τώρα δέστε πώς θα απελευθερώσατε όλη αυτή την ενέργεια. Νιώστε τα μάτια σας πώς ευγνωμονούν. Νιώστε αυτή την περιοχή στο πρόσωπό σας, πόσο χαρούμενη είναι. Γιατί τώρα επιτρέψατε να βλέπετε μόνο την αλήθεια. Να βλέπετε αυτό που πραγματικά είστε. Βαθιά εισπνοή και νιώστε τη μύτη σας. Νιώστε αυτόν τον αγωγό ροής που περνάει από εκεί μέσα η ίδια η ενέργεια της ζωής.
Νιώστε πως εισέρχεται αβίαστα. Νιώστε την ευγνωμοσύνη αυτού του οργάνου. Βαθιά εισπνοή. Φέρτε την επίγνωσή σας στα αυτιά σας. Νιώστε την ευγνωμοσύνη τους που απελευθερώσατε ενέργειες, που πιέσατε τον εαυτό σας ενδεχομένως, συνειδητά ή ασυνείδητα, να ακούσει πράγματα, που του έφεραν θλίψη, ίσως θυμό. Νιώστε πόσο χαρούμενα νιώθουν, που με τη δύναμη που έχετε, μέσω της πηγής, μέσω του Θεού, απελευθερώσατε όλη αυτή την ενέργεια. Νιώστε πως σας ευχαριστούν. Νιώστε πως χαίρονται που τώρα πια επιτρέπετε στην ενέργεια της ίδιας της πηγής να ακούτε την αλήθεια. Νιώστε πόσο απελευθερωμένα νιώθουν αυτή τη στιγμή. Βαθιά εισπνοή. Νιώστε το στόμα σας, πως χαμογελάει πια αβίαστα. Γιατί έχει απελευθερώσει ό,τι είχατε βάλει, συνειδητά ή ασυνείδητα, και με τη δύναμη που έχετε μέσω της πηγής, γιατί είναι δικαίωμά σας, γιατί είμαστε όλοι πάντα συνδεμένοι. Απελευθερώσατε όλη αυτή την ενέργεια, όλο το μπλοκάρισμα που υπήρχε στο σώμα σας και μέσα στο στόμα και τους μυς που υπάρχουν δεξιά και αριστερά. Πόσο μπλοκαρισμένη ενέργεια από πράγματα που πραγματικά θέλατε να εκφράσετε, και επειδή πιστέψατε ίσως ότι δεν θα ακουστείτε, ότι δεν μπορείτε, ότι δεν τα λέτε ωραία, είχε μείνει εκεί και μπλοκάριζε την εκδήλωση του λόγου του πραγματικού σας εαυτού. Βαθιά εισπνοή. Και τώρα θέλω να τρίψετε πολύ καλά τις παλάμες μεταξύ σας. Καλά και να νιώσετε πως ενεργοποιείτε, και βάλτε τις παλάμες σας πάνω στο πρόσωπό σας. Νιώστε αυτή τη ζέστη, αυτή την ενέργεια που απλώνεται σε όλο το πρόσωπό σας. Και με κλειστά τα μάτια και κάνοντας την κίνηση του καθαρίσματος, επαναλάβατε. Καθαρίζω και απελευθερώνω συνολικά το πρόσωπό μου από ό,τι ενέργεια ή ενεργειακό αποτύπωμα έχω τοποθετήσει και σαν μάσκα κρύβει το αληθινό θεϊκό μου πρόσωπο. Αφήστε τα πάνω. Ελάτε σε επαφή, νιώστε την ενέργεια, νιώστε το φως που βγαίνει από τις παλάμες σας, από τα δάχτυλά σας, σε όλο το πρόσωπό σας. Επεκτείνετε μέχρι το λαιμό και επαναλάβετε. Ευχαριστώ το πρόσωπό μου που ακτινοβολεί τη δύναμη και την ομορφιά της χάρης. Εκπέμπει το φως προς πάσα κατεύθυνση για το ανώτερο καλό όλων. Ευχαριστώ. Και ακουμπήστε τώρα το πρόσωπό σας. Έτσι χαϊδέψτε το. Δείξτε του την αγάπη σας στα αυτιά σας, στην κορώνα του κεφαλιού σας, στο λαιμό σας, στον αυχένα σας, στα μαλλιά σας, σε όλο το κεφάλι σας. Χαϊδέψτε το. Εκδηλώστε αυτή την αγάπη μέσα από τα χέρια σας. Αφήστε να βγει αυτή η αγάπη
Συνεχίστε να αναπνέετε συνειδητά στο δικό σας ρυθμό. Αγαπήστε αυτά τα όργανα και μέσα από αυτά τα όργανα νιώθετε, αισθάνεστε, μυρίζετε, βλέπετε, εκδηλώνετε, υλοποιείτε. Υλοποιείτε μέσω του λόγου σας, γιατί εν αρχή είναι ο λόγος. Βαθιά εισπνοή. Μείνετε λίγο αυτή την αίσθηση. Φέρτε στην επίγνωσή σας πως νιώθει όλο το σώμα σας, γιατί τίποτα δεν είναι ξεκομμένο. Όλη αυτή η απελευθέρωση που έγινε στο πάνω μέρος του σώματός σας, νιώστε τι επίδραση έχει σε όλο το σώμα σας, γιατί όταν κάτι απελευθερώνεται, απελευθερώνεται συνολικά. Νιώστε πως χαίρετε το σώμα σας για αυτό που κάνατε. Και τι κάνατε? Εκδηλώσατε τη δύναμη που έχετε ανά πάσα ώρα και στιγμή, σε οποιαδήποτε ιερή στιγμή του τώρα. Να την εκδηλώνετε. Γιατί είναι ένα με την πηγή, με την οποία είστε πάντα συνδεμένοι. Επιτρέψτε στο ανθρώπινο να εκδηλώσει το πνεύμα που είστε, που είναι συνδεμένο με τη χάρη της πηγής. Και όλα να γίνονται αβίαστα, εύκολα. Βαθιά εισπνοή. Και επαναλάβατε. Γνωρίζω και εκδηλώνω στην πραγματικότητά μου εύκολα. Το εύκολα είναι αυτό που μου αξίζει. Τα θαύματα είναι η φυσική κατάσταση της ύπαρξής μου. Γνωρίζω πώς και εκδηλώνω θαύματα στην πραγματικότητά μου, σε όλα τα επίπεδα της ύπαρξής μου. Πάντα για το ανώτερο καλό, το δικό μου και όλων. Βαθιά εισπνοή. Μείνετε σε αυτή τη θέση όση ώρα νιώθετε ότι είναι κατάλληλο. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που κάναμε μαζί αυτό το ταξίδι της απελευθέρωσης. Περιμένω να μου γράψετε πώς νιώσατε. Σας ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Να είστε όλοι καλά και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.